Έχετε πολύ. 3-4 παραδείγματα θα σας πω από έργα, θα σας τα περιγράψω δηλαδή, που μου συνέβη κάτι. Γιατί αυτό εμένα, το μέτρο για ένα έργο τέχνης σε μένα είναι αυτό. Δεν είναι να εμπίπτει σε 28 τακτικούς όρους, δηλαδή, ότι πρέπει να ισχύει αυτό και αυτό. Καταλαβαίνω ότι υπάρχουν έργα που τα ονομάζουμε τέχνης, τα οποία είναι πολύ πυκνά μέσα σε πληροφοριακό περιεχόμενο. Υπάρχουν και άλλα τα οποία είναι πιο ανοιχτά. Δηλαδή και τα δύο μπορούν να προκαλέσουν κάτι σε έναν θεατή. Έφτιαξε λοιπόν ένα μικρό ορισμό. Καλά, δεν είναι ορισμό, τώρα πώς σας το διαβάσω. Λοιπόν, προορισμό. Δεν ξεκινάει το έργο τέχνης είναι, ξεκινάει κάπως αλλιώς, θα το διαβάσω. Η κατασκευή έργων τέχνης, εισαγωγικά όπως ονομάζονται, οριοθετώντας αυτόματα μια πραγματικότητα, εισαγωγικά, περιέχει τον εαυτό και τις λεπτομέρειες της διαπραγμάτευσης, της σχέσης του εαυτού δηλαδή, με την πραγματικότητα. Σε μια σειρά έργων ή σε ένα μοναδικό έργο θα πρέπει να αναγνωριστεί και να ονομαστεί η ειδική πραγματικότητά του, να μετρηθεί η ένταση της αφόρητης επιρροής του, ενώ εκτείνεται και δημιουργεί ένα καινοφανές σημασιολογικό πεδίο αναφοράς και υποδοχής της συνείδησης για ένα διάστημα χρόνου, της συνείδησης του θεατή του. Θες να έχει κανένα σοπορία του? Όχι. Είναι το παράδειγμα... Δεν τελείωσε ακόμα. Δεν τελείωσε. Λέω, ένα σημασιολογικό πεδίο αναφοράς και υποδοχής της συνείδησης του παρατηρητή του, του θεατή του, για ένα διάστημα χρόνου. Λοιπόν, το έργο μεταφέρει το ενδεχόμενο ενός χωροχρονικού δείγματος μετεώρησης και εποπτείας της συμβατικής πραγματικότητας, εισαγωγικά της πραγματικότητας πάντα, δωρίζει στο συσχετισμένο θεατή του αυτή τη δυνατότητα, αφαιρεί το ίχνος του και το απελευθερώνει. Ύστερα τοποθετεί στο ίδιο σημείο του συμβατικού οικείου χώρου μία άλλη προσωπικότητα, τη νέα προσωπικότητα του θεατή του. Η παραμονή στο χώρο του έργου είναι πια μια συγκατοίκηση με το άλλο. Η έξοδος από το χώρο και την επιρροή του έργου είναι η εισαγωγή σε μια ανεπαίσθητη ή τερατώδη διαφορά. Το βλέμμα, η ελάχιστη διαρκέστερη κίνηση, η σκέψη και η ελιγμή της, η θέση στον κόσμο, η εικόνα του κόσμου και το πληροφοριακό ιδεολογικό του υπόβαθρου έχουν ήδη ανανεωθεί. Αν βρούμε τέτοια έργα, τότε αυτά είναι έργα. Έχει κι άλλο κομμάτι. Μην φοβάστε τις λέξεις, μην φοβάστε τις λέξεις. Οι λέξεις είναι, κατά τη δικιά μου γνώμη, πολύ καλά τακτοποιημένες, αλλά θα πρέπει να τις εξηγήσουμε λίγο παραπάνω. Τώρα, να τελειώσω. Αυτό το άλλο, εισαγωγικά πια πρόσωπο, ορίζει και ορίζεται από τη δυναμική της συνθήκης της παρελθούσας έκθεσής του στην παρουσία ενός έργου. Η ιδέα και η υποστήριξη ενός έργου ως φορέα τέτοιας ισχύως, τρομερού εναλλάκτη της ταυτότητας, μετατροπέα του κόσμου, είναι η μόνη δυνατή και ελπιδοφόρα πράξη ορισμού και μέτρησης του. Τα χειροκροτήματα μετά. Και να συμπληρώσω λίγο. Μπορεί να πάρει το τρένο για Αθήνα τώρα. Πιστεύετε ότι τα σύγχρονα έργα... Πιστεύετε ότι τα σύγχρονα έργα υπηρετούν αυτόν τον ορισμό, ο οποίος είναι ενδιαφέρον. Δεν ξέρω. Πιστεύετε έτσι αυτό που είναι αυτά σύγχρονα ουσία και τα λοιπά. Υπηρετούν αυτά ακριβώς που είπα. Δεν μεταφράζεται. Θέλετε να υπάρχει ορισμό. Όχι, οριοθέτησε έτσι την τέχνη και το έργο του. Δεν λέγω ότι συμφωνώ με τον ορισμό σας. Πιστεύετε όμως ότι αυτά τα έργα σήμερα, τα οποία γίνονται τη σημερινή εποχή, υπηρετούν έτσι αυτούς τους σκοπούς που αναφέρω? Εγώ, κοιτάξτε, σπάνια έχω κριτικά. Αυτή την εμπειρία όμως που περιγράφω, γιατί την εμπειρία είναι, δεν είναι απλώς ένα σύστημα λέξεων, για να πω κάτι πυκνό και απροσδιόριστο για πολλούς. Είναι εμπειρία, έτσι, είναι μια εμπειρική σχέση. Την είχα σε 2-3 έργα. Θα σου πω ένα παράδειγμα, δηλαδή ένα έργο του Βαϊόλα, δεν ξέρω αν το έχετε δει, ένα βίντεο που παρουσιάζει, είναι μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων που στέκονται και τους ξαφνικά πέφτει πάνω τους μια τεράστια ποσότητα νερού για συνέχεια. Αυτό και πραγματικά ήταν ένας καταλήτης για μένα. Δηλαδή, θα έλεγε κανένας, μιλώντας πάντα προσωπικά, προσέξτε, μην γίνει κανένα λάθος, εγώ δεν επιχειρώ να γενικεύσω πράγματα, για τον εαυτό μου μιλάω. Θα έλεγε κανένας ότι εκείνη τη στιγμή ουσιαστικά πρώτον συμπυκνώθηκε πάνω μου και έγινε τελείως καθαρή, λαμπύρισε δηλαδή η ιδέα της φύσης και της κοινωνίας, αυτής της σχέσης, ας το πούμε έτσι, και η ιδέα ότι από εδώ και πέρα πλέον πρέπει να αντιμετωπίσουν τα ζητήματα αυτά, τα καθαρά όρων, τα ζητήματα όρων, δηλαδή τι είναι κοινωνία, τι είναι φύση, τι είναι συγκρούσεις.